Είμαι η Ντίνα, ή αλλιώς, όχι, είμαι η Κωνσταντινιά, ή αλλιώς Ντίνα για τους φίλους. Και είμαστε στο καινούριο στούντιο, εργαστήριο της Blank. Και είμαι πολύ χαρούμενη. Δεν ξέρω αν είναι η Blank ή το Blank, γιατί στην ουσία είναι έτσι το καινούριο μου δεύτερο σπίτι. Μετά το κανονικό μου σπίτι. Είναι το Blank brand, αλλά είναι η Blank εταιρεία. Δεν ξέρω. Έχω σπουδάσει καλές τέχνες και μετά θεατρικό κοστούμι. Στο Λονδίνο, έζησα κάποια χρόνια στο Λονδίνο που έκανα το μεταπτυχιακό και όταν γύρισα στην Ελλάδα βρέθηκα να μεταποιώ για τις ανάγκες μιας παράστασης ένα καπέλο. Και εκεί απόρρισα ότι, πώς γίνεται ένα καπέλο. Ο φίλος μου, ο σύντροφός μου πλέον, μου έκανε δώρο τα πρώτα καλούπια μου και κάπως έτσι ξεκίνησα να εμβαθύνω μόνη μου στην τέχνη του καπέλου. Είμαι δηλαδή αυτοδίδακτη. Με συνεπήρε, μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι φυσική ψάθα, αρκετά ανθεκτική. Γενικά με ενδιαφέρει η τρισδιάστατη φύση του καπέλου. Αντιμετωπίζω το καπέλο ως γλυπτό, αυτή ήταν η δουλειά μου πριν το κοστούμι. Με εξητάρει ακόμη περισσότερο η διάδρασή του με το ανθρώπινο σώμα και πόσο μάλλον με το ανθρώπινο κεφάλι και το ανθρώπινο πρόσωπο, που είναι το βασικό μέσο επικοινωνίας. Νομίζω ότι όλο αυτό που περιέγραψα πριν έγινε γύρω στο 2013. Εμπορικά ξεκίνησε να τρέχει το 2015. Πριν από αυτό απλά πειραματιζόμουν. Νομίζω ότι όλα κάπως βγαίνουν λίγο οργανικά. Κάπως το ένα φέρνει το άλλο, η μία σκέψη οδηγεί την άλλη. Σπάνια θα υπάρξει κάποιο συγκεκριμένο ερέθισμα που θα μου πει πάμε να κάνουμε αυτό. Είναι ένα σύνολο πραγμάτων, σύνολο καταστάσεων που έχω δει, έχω βιώσει, έχω σπουδάσει. Πράγματα μικρά από την καθημερινότητα που στην ουσία είναι αυτά που ξεκινούν το μηχανισμό της έμπνευσης. Αυτά τα μικρά καθημερινά έτσι, τροφοδοτούν πολύ την έμπνευση. Δεν κάνω στοχευμένα πράγματα και το brand δεν ξεκίνησε καθόλου στοχευμένα. Δεν είχα ποτέ ένα πλάνο ότι θα γίνει αυτό. Όταν ξεκίνησα να πειραματίζομαι με το καπέλο, αποφάσισα ότι τα υλικά μου, οι πρώτες ύλες, θα είναι οι παραδοσιακές πρώτες ύλες, γιατί ήθελα να προσεγγίσω την τέχνη και την τεχνική αυτή όπως ακριβώς γινόταν και γίνεται, αλλά σταδιακά μες στα χρόνια έχει αρχίσει και ευθύνη και είναι μια τέχνη που εξαφανίζεται σε ένα μεγάλο βαθμό. Το νούμερο του καπελιού προκύπτει από την περίμετρο του κεφαλιού. Μετράς δηλαδή στην ουσία πίσω από το κεφάλι, πάνω από τα αυτιά και πάνω από τα φρύδια εδώ. Ξεκίνησα να χρησιμοποιώ φέλτ από μαλλί για τα χειμερινά μου καπέλα και για το καλοκαίρι ψάθα, φυσική ψάθα σε διάφορες μορφές και δέρμα. Και το δέρμα προέκυψε πάλι ως ένα παραδοσιακό υλικό. Στην ουσία ήθελα να μάθω την τεχνική του και το πώς δουλεύεται, γιατί το δέρμα είναι ένα υλικό που σε οδηγεί σε διαχρονικές κατασκευές. Είναι γενικά μία μάχη αυτή τη στιγμή μες στο κεφάλι μου στο αν θα πρέπει να συνεχίσω ή όχι. Προσπαθώ να διασφαλίσω ότι οι προμηθευτές μου γενικά παράγουν κάτω από ηθικές και νόμιμες διαδικασίες. Αλλά όπως και να έχει, είμαι σε μια διαδικασία που προσπαθώ σε αναζήτηση νέων υλικών που είναι περισσότερο φιλικά τόσο στο περιβάλλον όσο και σε εμάς τους ανθρώπους. Τα παλιά εργαστήρια νομίζω είναι 3. Πίστευω ότι είναι 2-3 οι άνθρωποι αυτοί που φτιάχνουν, που έχουν και όλο τον βαρύ εξοπλισμό παραγωγής, τις μεγάλες πρέσες που είναι για μεγάλη παραγωγή. Τα πρώτα βήματα ήταν να έρθω σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους. Κάπως έτσι, δηλαδή άρχισα να μαθαίνω μέσα από αυτούς. Με έναν από αυτούς συνεργάζομαι και στη μεγάλη μου παραγωγή όσον αφορά τη χονδρική μου, που εκεί χρειάζεται να γίνουν πολλά καπέλα και γρήγορα, με βοηθάει και τους αγαπώ πολύ αυτούς τους ανθρώπους, είναι πολύ υποστηρικτικοί και είναι σαν την οικογένειά μου. Και μετά το βγάζεις, κόβεις ό,τι χρειάζεται να κοπεί, ράβεις, περνάς κορδέλα. Από το 60 και μετά που η μόδα έγινε πιο νεανική, το καπέλο θεωρήθηκε κάτι ξεπερασμένο. Και να το φοράς, να πρέπει να το πάρεις μαζί σου κτλ. Άρχισε να φθήνει. Δόθηκε περισσότερο βάση στα haircuts, πιο ανάλαφρα. Νομίζω ότι έρχονται πίσω, ότι ξαναγίνονται μέρος της μόδας. Σαν αξεσουάρ είναι πολύ δυνατό. Και ειδικά στην Ελλάδα και πολύ απαραίτητο για το καλοκαίρι.
Υπάρχουν κάποιες κλασικές φόρμες που δουλεύτηκαν μέσα στα χρόνια και έχουν μείνει, διαχρονικές, που στην ουσία αυτό που με εξητάρει και μου αρέσει εμένα πολύ να κάνω είναι να αποδομώ, δηλαδή να δουλεύω πάνω σε αυτές τις κλασικές φόρμες και να αποδομώ σε μια προσπάθεια να δομήσω κάτι καινούριο, κάτι που δεν υπήρχε πριν. Ο τρόπος που δουλεύω είναι ότι εντοπίζω τα υλικά μου, τα χρώματα και τις υφές μου. Έχω αποφασίσει ότι η γενική αίσθηση της συλλογής θα έχει αυτά τα 3 στοιχεία. Τα βάζω όλα στον πάγκο μου και ξεκινάω να δουλεύω και μέσα από το making προκύπτουν στην ουσία τα καπέλα. Αυτό είναι το αγαπημένο κομμάτι, ας πούμε. Θα το φοράγες? Μου αρέσει λιγότερο το κομμάτι της παραγωγής. Εκεί είναι μια επαναλαμβανόμενη ίσως κατάσταση που έχει πολύ ενδιαφέρον βέβαια, γιατί έχει να κάνει με τα χέρια σου, αλλά όπως και να έχει, όταν είναι πολλά, κουράζεσαι. Εκείνη την περίοδο δούλευα μια performance, άσχετα από τα καπέλα, που είχε τον τίτλο Blank με K. Και γενικά ερευνούσα αυτό, το κενό. Ζήτησα από τον Νικόλα, ένα καλό μου φίλο, να μου κάνει το logo. Μου είπε, Ντίνα, το K με ενοχλεί, να το κάνουμε εσύ. Το brand name βγήκε για να έρθω στο Meat Market, επειδή έπρεπε να έχω ένα brand name. Οπότε στην ουσία σκέφτηκα Blank, είναι μια καλή ιδέα, ίσως τα καπέλα να συμπληρώσουν το κενό που υπάρχει σε αυτή τη φάση, στη ζωή μου, αυτό το κενό. Μετά η πρώτη συλλογή μεταφέρθηκε στο Meat Market, σε έναν πολύ όμορφο πάγκο και έγινε το πρώτο τεστ των καπέλων με το κοινό, πήρα τις πρώτες κριτικές και βασικά πήγε καλά, οπότε αποφάσισα ότι ναι, θα το συνεχίσω, έχει πολύ ενδιαφέρον και για μένα και από ό,τι φαίνεται και για τους υπόλοιπους.